τέλειωσα μαζί σου, ούτε με τα μυγοχέσματα που λέγονται οπαδί σου. Συγχώρα με το ύφος μου είναι επιθετικό, μα ήρθε η ώρα να σου πω γι' αυτό που λέμε φασισμό. Είναι κάτι σαν τον πατριωτισμό το παρισμένο, ή σαν να ψώσεις το τετράγωνο ένα βλαμμένο. Στην περίπτωση αυτή η αρρωστημένη ηθική προπαγανδίζει και πλάθει μια ανώτερη φυλή. Μα και αυτό το τερατούργημα είναι τεχνητό, προσεγμένο κατασκεύασμα από τον πλούσιο αρχηγό. Οι αστικές υβδέλες σου σκαρώσαν τούτη την παγίδα. Να θυμάσαι προλετάριοι δεν έχουνε πατρίδα, όπως και το κεφάλαιο και οι πολυεθνικές που τα σύνορα περνάνε αναζητώντας αγορές. Παραπέτασμα αφηρημένος όρος της Ελλάδας, για να μην δακρύσετε για τους σκλάβους της Μανολάδας. Ελλάδα, συγγνώμη, μ' αν θες να αλλάξω γνώμη, πάψε επιτέλους να δολοφονείς. Πάψε να μας χωρίζεις και να μας φανατίζεις, και τα όνειρά μου Ελλάδα μην σκορπάς. Γεια σου Ζαχπίνα Ελλάδα, και ο ελληνικός στρατός σου, τα F-16 τα υποβρύχια και ο περιαλισμός σου. Πυθύνει να τρέχεις, να σκοτώνεις με χαρά, ότι σε προστάζουν τα ανατοϊκά αφεντικά. Με κέντημα τη γαλανόλευκη πάνω στα τάγκς, να επεκτείνεις τα συμφέροντα των διεθνών των banks. Απ' την άλλη να μου τρώνεις αν δεν δείχνω σεβασμό στο πανίερο κουρελό πάνω και στον μπαμπά Θεό. Καταρχάς να σου πω, μου τη σπάει το λευκό, μου τη σπάει που είναι μπλε και που έχει ένα σταυρό. Μου τη δίνει αυτή η σκοταδιστική ειδωλολατρεία και ξερνάω ανελιπώς με την θεία λειτουργία. Απεχθάνω με τον παραλογισμό, φονταμενταλισμό, γι' αυτό και να γουλιάζω όταν μπλασάρεις Θεό. Είμαι διεθνιστής, αντικαπιταλιστής, ό,τι προτείνει πάντα θα απορρίπτω σύμβολα της ταξικής ειρήνης. Ελλάδα, συγγνώμη, μα δεν αλλάζω γνώμη, όσο υπάρχεις θα σε πολεμώ. Όσο θα μας σκοτώνεις και θα αποβλακώνεις, θα σε υπονομεύω όσο μπορώ. Εδώ τελειώνω Ελλάδα, το τραγούδι εννοώ. Θα θέλα να συνεχίσω, μα θα γίνει βαρετό. Κι έτσι για να μιμηθώ λίγο τα φασιστοειδή, γαμώ το Τρίτο Ράιχ κι όλη τη Χρυσή Αυγή. Σκάτω κέφαλα, γομάρια και μπετά, μερακλείδες, συμπεριφορά ανάλογη με στηρωμένες γίδες. Σοβαρά όμως χρειάζεται αγώνας ιδεολογικός, για να είναι τη θυμία για πάντα φασισμός. Και τα σπέρματα που τον γεννούν εθνικισμός, αβάσιμη πίστη και βδήλος πατριωτισμός. Αποξένωση του ανθρώπου από την κοινή τη λογική, τη φιλοσία από την πραγματικότητα την ταξική. Γι' αυτό τα λέμε Ελλάδα, να πάρε και ένα φιλί από ένα Ελληνόπουλο Ιούδα μαθητή. Σ' αγαπάω αλήθεια, για μένα είσαι όλη η γη. Η πατρίδα μου είναι ο κόσμος και η θρησκεία μου η ζωή.